Χαμηλά βγαίνει από την baseline ο Ούκιτς με πλάτη το Σπανούλι. Ο Ούκιτς θα γυρίσει, θα σουτάρει. Σαφής πρόθεση του Παναθηναϊκού. Λοιπόν, Περπέρογλου ξεφεύγει από τον αντίπαλό του που εμπροκειμένο ήταν ο Ματσιούλης. Ισοφαρίζει για τον Ολυμπιακό των προπονητών. Μετά σιγά σιγά αρχίζουν και ξεφεύγουν. Διαμαντίδης με ένα βήμα πίσω θα σκοράρει, θα κάνει το 4-2. Από εκεί πέρα βέβαια θα προσθεθούν και άλλα πράγματα και η σκέψη του προπονητή. Δεν πάω σε επιθετική άμυνα, έχω τα φάουλα, αλλά μπορεί να μου βάλουν εύκολο καλάθι. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός... Εδώ Διαμαντίδης η reverse κίνηση. Και ήταν να μένουν για την πρώτη περίοδο, αναγκάζει τον Αλβέρτη να το βγάλει έξω. Ματσιούλης. Βρίσκει μετά την πίεση του Ολυμπιακού στο όλο το γήπεδο, βρίσκει ανοιχτή. Αυτό δεν θα επηρεάσει την άμυνα πίσω στη ρακέτα. Όπως εδώ για παράδειγμα. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να ψάξει αυτή τη στιγμή να βρει έναν τρόπο να μπει μέσα στο μάτς, γιατί δεν έχει μπει καθόλου μέσα στο μάτς και αυτός ο τρόπος είναι μόνο να ανεβάσει ρυθμό. Κάνει ότι βυθίζεται στη ρακέτα, αλλά στη συνέχεια επιστρέφει στην κορυφή για να εκτελέσει τρίποντο. Ο Μασούλης παίζει 1-9 δευτερόλεπτα για την λήξη επίθεση του Ολυμπιακού, 1 και 15 για το φινάλε του δεκαλέπτου. Σπανούλης με το Μαυροκεφαλίδη. Πάει και ο Ούκιτς. Ντάνστον με κοντό αντίπαλο, ευστοχή. Νομίζω η συγκεκριμένη προηγούμενη φάση, όχι το τελείω. Κόλινς για τον Παπαπέτρου. Έξω στο Σλούκα που έχει περάσει το παιχνίδι. Θα πάει στο drive από την αριστερή στο γήπεδο. Και μεγάλη αστοχία των δύο ομάδων στις τελευταίες επιθέσεις. Κόλινς βρίσκει χώρο και χρόνο και σουτάρει για 3. Δικαιώνεται. Το οποίο έκανε με επιτυχία ο Ολυμπιακός το Δεκέμβριο, οπότε και ήταν MVP της Ευρωλίγκας ο Περπέρογλου. Αυτή τη στιγμή, επειδή και ο Φώτης δεν είναι ένας παίκτης ο οποίος θα πάει ιδιαίτερα στα post-up, φυσικά είναι ένας παίκτης που είναι ιδιαίτερα. Ο Σπανούλης προσπαθεί να ξεφύγει. Στη γωνία ο Περπέρογλου σουτάρει και αυτό ακριβώς θέλει να κάνει με το να περάσει. Ο Ολυμπιακός πάνω τον Περπέρογλου. Πάλι παίζει κοντά στο καλάθι με αντίπαλο τον Περπέρογλου. Μια διαφορετική μορφή αντιμετώπισης. Περπέρογλου στη γωνία για 3. 3 σερί τρίποντα Ολυμπιακός. Είναι η δική του επιθετική απάντηση απέναντι στα low post του Παναθηναϊκού. Και εδώ δεν προλαβαίνει ο Διαμαντίδης, ναι. Είναι αυτό. Μάτζαρης. Χαμηλά ο Ντάνστον. Καλάθι και φάουλ. Ο Ταβουλαρέας δίνει. 31-22. Ο Αλβέρτης φωνάζει στους παίκτες του. Θα θέλει όλους τους παίκτες να πηγαίνουν στα αμυντικά rebound και να επιδιώξουν τον ευθυνιασμό. Ο Ματσούλης στο Λάσμε που αφήνει την μπάλα από κοντά, καθώς ο Ντάνστον είχε πάει στη βοήθεια και τον Λάσμε στο 5. Με Περπέρογλου και Ματσούλης έχουν δύο χαμηλά τεσσάρια οι δύο ομάδες. Ο Ματσούλης είναι ο κύριος εκφραστής των επιθετικών προσπαθειών του Παναθηναϊκού. Ποστάροντας, δημιουργώντας, σκοράροντας και δεν υπάρχει. Οπότε μένει ένας παίκτης ελεύθερος. Περπέρογλου απαντάει. Και αυτό ήθελα να σου πω νωρίτερα ότι ο Περπέρογλου για ο Γκίστ που έχει περάσει το παιχνίδι, τον Ντάνστον, απέναντι στον Λιθουανό. Δεύτερο καλάθι μέσα στο ζωγραφιστό για τον Ολυμπιακό επιθετικό. Σπανούλης με αντίπαλο τον Ούκιτς. Θα τον παίξει ένας εναντίον ενός. Προσπαθεί να περάσει από τον αριστερό διάδρομο. Βρίσκει τον Πρίτεζη. Είναι το τρίτο συνεχόμενο καλάθι του Ολυμπιακού. Επιλογή και πολύ σωστό διάβασμα από τον Σπανούλη. Κράτησε την μπάλα, δημιούργησε και έφτιαξε επί της ουσίας αυτό το καλάθι. Το split out του Διαμαντίδη στο Γκίστ. Πρίτεζη στο Χούξατ. 8-3 για τον Ολυμπιακό στο δεύτερο ημίχρονο. Πιστικά άστοχος από την... και ο Ολυμπιακός φυσιολογικά είναι μες στο μάτς και... Δύσκολη φάση για τον Μαυροκεφαλίδη. Έρχεται ο Λιθουανός του Παναθηναϊκού. Καλάθι και φάουλο στο follow. Είναι αυτό που είπες πριν και φάνηκε από το rebound επιθετικό του Ντάνστον. Εδώ η μπάλα φτάνει στον Γκίστ. Μια εντυπωσιακή φάση στον ευνηδιασμό με το Άλεϊου. Έλεγα λοιπόν, ενώ είδαμε την προηγούμενη φάση με τον Πόνο, ότι ενδεχομένως αυτό δημιούργησε ένα πρόβλημα στο 5 στον Παναθηναϊκό. Σίγουρα, γιατί θα αναγκαστεί να πάει ο Γκίστ. Εδώ ο Περπέρογλου στις περιστροφές βγήκε ο Ντάνστον πάνω του. Διαβάζει τη φάση με τον Λάσμε απέναντι σε δύο κοντούς. Είναι... Πέτουγε με το Φότσι. Περπέρογλου με Ματσούλης. Είναι το match-up του αγώνα θα έλεγα. Και ο Ντάνστον με τον Γκίστ. Περπέρογλου. Πολύ όμορφη φάση στο low post. Αφήνει την μπάλα στο καλά. Τελευταία 45 δευτερόλεπτα τρίτης περίοδου. Διαμαντίδης. Φότσις. Κάρι. Πηγαίνει κοντά. Ξεφεύγει από το σλου. Αμυντικά καθήκοντα των παικτών του. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε αυτό το σκηνικό αυτή τη στιγμή αρνητικό Γιάννη, έτσι. Λοιπόν, ενώ προσπαθεί να το φωτοτηθεί ο Ντάνστον, το κάνει, γυρίζει, καρφώνει. 51-43, ναι.
με αυτές τις πεντάδες αυτή τη στιγμή, οι οποίες δεν είναι τελικές, έτσι. Αλλιώς θα τελειώσει το μάτς. Ναι. Τι επιδιώκει κάθε προπονητής. Είσοδο. Έχει πάρει αρκετό χρόνο συμμετοχής από τον Μπαρτζόκα σήμερα. Αδύνατη πλευρά, Πρίντεζης. Αυτό το σούτ εκτός ισορροπίας. Ένα ουσιαστικά χούξατ από τον Κόλινς. Ένα ψηλό γκάρ. Δέχεται τον τάπ από το Φότσι. Σπανούλης από τα 8,5 μέτρα. Ένα σούτ από πολύ μακριά. Μπαρτζόκας, εμπιστευτείτε τα σούτας. Πρέπει να πάρετε μπροστά τους όπως τώρα ο Λοντζέσκι που ευστοχεί και δίνει το πρώτο προβάδισμα στον αγώνα στον Ολυμπιακό. 4 λεπτά που τελειώσει το παιχνίδι. 51. Σημείο κλειδί τώρα, backdoor πάσα. Ο Διαμαντίδης σουτάρει για 3 και αστοχή. Ψηλά ο Λάσμε. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 53 όλα. Ήτανε το 10ο. Τα κάνει. Περπέρογλου. Ο Γκόντας λέει δεν υπάρχει φάση. Πατάει γραμμή ο παίκτης του Ολυμπιακού. Ματσιούλης, Σπανούλης, Σλούκας, Λοντζέσκι, Ντάνστον και Περπέρογλου. Ματσιούλης. Δύσκολη φάση. Μαρκαριζόταν από 2. Περπέρογλου. Χάνει την μπάλα. Τη μαζεύει ο Γκίστ, υπάρχει φάουλ. Έχει φάουλ, αλλά δεν είναι βολές. Όχι, γιατί είναι το 4ο του Ολυμπιακού. Ο Παναθηναϊκός έχει... Ο Ούκιτς ευστοχεί στην πρώτη βολή 56-50 τους. Έχει 2 στις 2, 57-53. 21-7 η εντολή του Αλβέρτη, αν ακούσαμε καλά, είναι φάουλ. Αλλά σε ποιο χρονικό σημείο. Ξεφεύγει από τον Ούκιτς. Δεν τον τιμωρεί. Αν έβαζε το καλάθι Νομίζω ότι θα ήταν μεγάλο φάουλ, ναι. μεγάλο λάθος του Ούκιτς αυτό, γιατί η εντολή, όπως μας ενημέρωσε ο Γιάννης Νάτο από τον Αλβέρτη, από τον Κόλινς στα 4,7, τον Τζέσκι από τα 9 μέτρα σουτάρει, με ταμπλό θα ευστοχίσει, 59-56 και μένουν 2,2. Ένας αγώνας μπάσκετ δεν τελειώνει ποτέ άμα δεν σφυρίξει κόρνα. Αλλά εδώ πέρα δεν κάνει κανείς φάουλ στο Διαμαντίδη, στα 2,2. Είπαμε με το που έβαλε τις βολές ο Γκίστ, είπαμε ότι τελείωσε το παιχνίδι. Ο αγώνας τελειώνει. Ο Παναθηναϊκός παίρνει τον πρώτο τελικό με 59-56. Η σειρά έχει πολύ δρόμο ακόμα. Η σειρά έχει από 2 έως 4 παιχνίδια για να τελειώσει. Εδώ βλέπετε τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Οι παίκτες του Ολυμπιακού αποχώρησαν. Αποχωρούν τώρα και οι παράγοντες του Ολυμπιακού. Εμείς θα κάνουμε την πάσα στις τελευταίες διαφημίσεις του αγώνα και θα μείνουμε